Στο Πήλιο, μέσα στις καστανιές, το πουκάμισο του κεντάβρου γλιστρούσε μέσα στα φύλλα για να τυλιχτεί στο κορμί μου, καθώς ανέβαινα την ανηφόρα. Και η θάλασσα μ' ακολουθούσε ανεβαίνοντας κι αυτή, σαν τον υδράργυρο θερμομέτρου, ώσπου να βρούμε τα νερά του βουνού. Το Πήλιο δεν μπορείς να το περιγράψεις. Το ζεις και το αισθάνεσαι. Εδώ έγιναν οι γάμοι του Πηλαία και της Νηρίδας Θέτιδας, ενώ η Έριδα έστειλε το χρυσό μήλο με την επιγραφή «Τη Καλίστη», το οποίο Πάρης έδωσε στην Αφροδίτη. Κάτω από τα Χάνια συναντούμε το μεγαλύτερο κεφαλοχώρι του Πηλίου, τη Ζαγορά, με υψόμετρο 500 μέτρα και πληθυσμό περίπου 3.800 κατοίκους. Σύμφωνα με μία πρώτη εκδοχή, όλη η ανατολική πλευρά του Πηλίου ονομάζεται Ζαγκόρα, από το σλάβικο «ζαν» και το «γκόρα», δηλαδή πίσω από το βουνό. Σύμφωνα με δεύτερη εκδοχή, το όνομα Ζαγορά προέρχεται από το ζώο αγορά. Στα μεσαιωνικά χρόνια, το χωριό της Ζαγοράς ήταν κοντά στη θάλασσα, στη θέση Άι Θανάσης και Άι Κωνσταντίνος, στην τοποθεσία Παλιόκαστρο. Η κατοίκηση στα μετέπειτα χρόνια φαίνεται πως μεταφέρεται γύρω από το μοναστήρι της Παναγίας Ράσοβας μέχρι το χήμαρο καλοκαιρινό. Στην τουρκοκρατία, οι κάτοικοι της Ζαγοράς, για να αποφύγουν τις συχνές επιδρομές των πειρατών από τη θάλασσα, ήρθαν να κατοικήσουν βορειότερα, κοντά στο μοναστήρι Μεταμόρφωση του Σωτήρος. Με το πέρασμα των ετών, η Ζαγορά μεταφέρεται προς την σημερινή συνοικία της Αγίας Κυριακής, στη θέση Κακάβα, όπου το μέρος είναι κλειστό και δεν φαίνεται από τη θάλασσα. Τα επόμενα χρόνια, μετά την έλευση κατοίκων από την Ήπειρο, το Μοριά και τα νησιά, υπήρξε ανάγκη για οικιστική επέκταση του χωριού και δημιουργήθηκε η Αγία Παρασκευή. Συνολικά δημιουργήθηκαν 4 μεγάλες συνοικίες, της Αγίας Παρασκευής, Περαχώρα, της Αγίας Κυριακής, Παζάρι, του Αγίου Γεωργίου και της Μεταμόρφωσης του Σωτήρος, Σωτήρα. Η Ζαγορά κατά τον 17ο και 18ο αιώνα κατήχε τα σκύπτρα στην μεταξοπαραγωγή και στην επεξεργασία νημάτων. Ξακουστές οι περίφημες ζαγοριανές καπότες, μάλινες αδιάβροχες κάπες που εξάγονταν σε πολλές χώρες της Ευρώπης. Τα εμπορεύματα μεταφέρονται με τα περίφημα ζαγοριανά καράβια, τα οποία διασχίζουν τις θάλασσες του Αιγαίου, της Μαύρης Θάλασσας και της ευρύτερης Μεσογείου. Στα χέρια μου κρατώ τον πορτολάνο της Ζαγοράς. Ένα χειρόγραφο του 1530 ή του 1600 κατά άλλους ερευνητές. Είναι ένας μοναδικός πορτολάνος, δηλαδή ένα ναυτικό εγχειρίδιο. Υπάρχουν 7 σε όλο το πλανήτη. Η Δημόσια Ιστορική Βιβλιοθήκη Ζαγοράς κατέχει και έντυπο πορτολάνο, τον πορτολάνο του Τάγια, μέτος έκδοσης το 1729, το οποίο το χρησιμοποιούσαν οι ναυτικοί του Ανατολικού Πηλίου. Ένας εξίσου σημαντικός και σπάνιος πορτολάνος χάρτης είναι ο χάρτης του Λουίς Ρενάρ το 1715. Ένας χάρτης που αποτυπώνει με μοναδική ακρίβεια τη Μεσόγειο, το Αιγαίο και πολλές περιοχές του κόσμου. Και οι 3 πορτολάνοι της Δημόσιας Ιστορικής Βιβλιοθήκης Ζαγοράς αποδεικνύουν τη μεγάλη ναυτική παράδοση στο Ανατολικό Πήλιο κατά τον 17ο και 18ο αιώνα. Δεν είναι καθόλου τυχαίο ότι αυτά τα σπάνια ντοκουμέντα και τεκμήρια της ναυτικής παράδοσης βρίσκονται σε αυτό το χώρο.
Η αγροτική και μεταποιητική παράδοση στη Ζαγορά, με αρχή το μετάξι και τα προϊόντα μεταποίησης των ημάτων, μεταφέρεται στην καλλιέργεια του αμπελιού, της βουνίσιας πατάτας και των φουντουκιών. Εμπορεύματα μεταφέρονται με καΐκια και μεγαλύτερα πλεούμενα προς την Αίγυπτο, τα νησιά του Αιγαίου, τον Πειραιά και τη Θεσσαλονίκη. Συστηματικές καλλιέργειες καταγράφονται από ξένους περιηγητές, καθώς και από τα κοινοτικά κατάστοιχα της Ζαγοράς, το πρώτο του 1754 και το δεύτερο του 1836, μάνα της χώρας Ζαγοράς. Αυτή η οικονομική ανάπτυξη σύντομα θα φέρει και πνευματική ανάταση και θα δημιουργηθούν εστίες πολιτισμού και εκπαίδευσης όπως το Ελληνομουσείο Ζαγοράς. Θα οικοδομηθούν περίτεχνα δημόσια κτίρια, ενώ επιφανείς προσωπικότητες της Ζαγοράς θα διεκριθούν στα γράμματα, στις επιστήμες, στο εμπόριο και στην φιλανθρωπία. Επτά χρόνια πριν από την ίδρυση του συνεταιρισμού της Ζαγοράς, ο Αλέξανδρος Παπαδιαμάντης, στο διήγημα του «Νεκρός ταξιδιώτης» το 1909, αναφέρει χαρακτηριστικά. Και το μικρό πλοίον του, βάρκα μεγάλη, σκαμπαβία φορτηγός, έπλεεν από Σαλονίκης εις Ζαγοράν και έμπαλιν, φορτωμένων και ξαναφορτωμένων. Ήσαν οι δύο αδερφοί, ο Γιάννης και ο Κωνσταντής του Σταματάκη, και μαζί των επέβαινεν ο έμπορός των. Μήλα και πατάτες και κάστανα εκόμιζον προς τους Εβραίους της Σαλονίκης, για να τους ξαναφορτώσουν οι Εβραίοι εκείθεν άλλα είδη. Λόγου χάρη όσπρια ανακατωμένα, ολίγα πρόσφατα της χρονιάς, όσον διαδείγμα και πολλά περισσινά ή προπέρσινα, σαπρακωμένα. Στις 9 Οκτωβρίου του 1916, από τη Ζαγορά, αποστέλλεται στον αρμόδιο Υπουργό Εθνικής Οικονομίας, από τον εκτελούντα χρέη προσωρινού Προέδρου Ιερέα Κωνσταντίνο Σαμαρά, το καταστατικόν συνεταιρισμού πωλήσεων γεωργικών προϊόντων Ζαγοράς Πηλίου. Λαμβάνω την τιμή να υποβάλω συνημένος το καταστατικόν συνεταιρισμού πωλήσεως γεωργικών προϊόντων, το παρά των υπογραψάντων αυτών κατοίκων Ζαγοράς, γενόμενων δεκτών για τα περαιτέρω. Ευπιθέστατος Κωνσταντίνος Σαμαράς, ιερεύς. Ο συνεταιρισμός της Ζαγοράς από το 1917 έως το 1921 απλά εισπράττει εισφορές έναντι μερίδων, χορηγεί μικροδάνεια και ασχολείται με την προμήθεια ειδών οικιακής χρήσης, εμπορευμάτων και πώλησης λίγων προϊόντων των συνεταίρων. Ήταν η παραγωγή τότε. Πατάτες είχα και λίγα κάστα. Έρθονταν τότε και βλάχοι. Έρθονταν, παίρναν τότε στέρια, αυτήν η βλάχη, και παίρναν είδους μη είδους. Αυτήν φέρναν στέρια, εμείς δίναμε πατάτες. Και παίρναν. Εγώ θυμήθηκα τις βλάχοι, παίρναν με τις φουτανέλες. Εγώ με τις πατάτες, πουλήσαν τις πατάτες και με παντρέψαν. Και με πήραν 4 σκυπάσματα, για αυτά ήταν η πρίκα. Η πατάτα στη Ζαγορά ήρθε στην αρχή του αιώνα. Όταν λοιπόν αυτή η παραγωγή άρχισε να φουντώνει, παράλληλα έγινε ο συνεταιρισμός. Δούλεψε πάρα πολύ με το παραδοσιακό μας προϊόν που ήταν τα φουντούκια. Η δράση του συνεταιρισμού, σύμφωνα με το σκοπό της ιδρύσεώς του, ξεκινά ουσιαστικά κατά την γεωργική περίοδο του 1921-22.
συνεταιρισμός θα βρεθεί αντιμέτωπος με 3 διαδοχικά κύματα της κρίσης, από τον Οκτώβριο του 1929 έως την κήρυξη της πτώχευσης τον Μάιο του 1932 και την τυπική λήξη της παγκόσμιας οικονομικής κρίσης το 1933. Σε πολιτικό επίπεδο, οι εξελίξεις σημαδεύονται από την δικτατορία του Ιωάννη Μεταξά και ο παρεμβατισμός προς το συνεταιρισμό αφήνει έντονα τα ίχνη του καθεστώτος. Εν Ζαγορά σήμερον, την 9η Ιανουαρίου 1940, ημέρα Τρίτην και ώρα 7η μετά μεσημβρίας, συνελθόντα τα μέλη του Εποπτικού Συμβουλίου του Συνεταιρισμού εν της γραφής αυτού απεφάσισαν την ανάκληση του Κωνσταντίνου Χασάπη από μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου, διότι κατά την 7η Ιανουαρίου 1940, ημέρα Παναγροτικής εορτής, επί τη εορτή του αρχηγού της κυβερνήσεως Ιωάννου Μεταξά, ουχή μόνον δε μετένσχεν της δοξολογίας και του εορτασμού, αντιθέτως ελθόν άνευ λόγου μετά του Νικολάου Ψαθά και του Γεωργίου Ψαθά εις των χώρων της συγκεντρώσεως προκάλεσεν επεισόδια και γενικήν διατάραξην και διάλυσιν της συγκεντρώσεως, όπως προσκαλέσει το Διοικητικών Συμβούλιων και διαγράψει των συνέτερων Νικόλαων Ψαθάν από του Μητρώου των Συνετέρων. Ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος βρίσκει το συνεταιρισμό Ζαγοράς σε υπολειτουργία. Το 1944 στο προσκήνιο έρχεται η κυβέρνηση Εθνικής Ενότητας του Γεωργίου Παπανδρέου, ενώ το 1946 η Ελλάδα εισέρχεται σε εμφύλιο πόλεμο. Η συμπλοκή του 1949 μεταξύ των ταγμάτων ασφαλείας και των ανταρτών, με επίκεντρο την ανατείναξη των αποθηκών του συνεταιρισμού στο Χορευτό, αποτέλεσε σταθμό και κόστισε ακριβά στο συνεταιρισμό. Ξεχωριστή μορφή στην πορεία του συνεταιρισμού υπήρξε ο πρώτος πρόεδρος της οργάνωσης, ο δημοδιδάσκαλος Κωνσταντίνος Παντόπουλος, μία ιδιαίτερη και φωτισμένη προσωπικότητα. Από το 1916 έως το 1963, στα ενία του συνεταιρισμού βρέθηκαν αξιόλογα διοικητικά συμβούλια και δυναμικοί πρόεδροι, που υπηρέτησαν με ζήλο και διάθεση προσφοράς σε ιδιαίτερα δύσκολα χρόνια, με πιο χαρακτηριστική την περίοδο αυτή του Οδυσσέα Σιάγκου. Η ενασχόληση του συνεταιρισμού με τα αγροτικά προϊόντα περιορίζεται στις πατάτες και τα φουντούκια, ενώ η παραγωγή εισέρχεται σταδιακά στην εντατική καλλιέργεια του μήλου, στην αρχή με κάποιες παλιές ποικιλίες μήλου, ρενέδες, ουάιν, κολυμπασέικα, σκιούπια, μανιές, σε συνδυασμό με τα ζαγοριανά φυρίκια. Στις δεκαετίες του 1950 και του 1960, χωρίς τη βοήθεια μηχανικών μέσων, μέσα σε συνθήκες φτώχειας και με την προσδοκία της απόδοσης σε βάθος χρόνου, η πίστη, ο ενθουσιασμός και η εργατικότητα των Ζαγοριανών πέτυχε το θαύμα και διαμορφώθηκε η φυσιογνωμία αυτού του απέραντου μιλεώνα που κυριαρχεί ακόμα και σήμερα στη Ζαγορά. Χιλιάδες στρέμματα εκχερσώθηκαν με το τσαπί και εκατομμύρια πέτρες χρησιμοποιήθηκαν για τις πεζούλες που στηρίζουν τα επικλινή εδάφη της περιοχής. Είχαμε και πατάτες και μήλα κολυμπασέικα. Ναι, κολυμπασέικα, αλλά δεν είχαμε, να πούμε, ένα χωραφάκι είχε με μήλα, τα πάει αυτό στο συνεταιρισμό, τα πάει. Όταν έγινε η καλλιεργία των μήλων, ο κόσμος αναγκάστηκε και έβαλε τις καστανιές και φύγει μήλα. Μιλιές στα καστανότα. Και ο κόσμος τα χτήματα έφτιανε τότε με τα τσαπιά που λέμε. Ναι, το πέραν κοτρού τότε. Λέγανε αυτό το χτήμα θα το φτιάσουμε εμείς με 10.000.
και μαζεύονταν καμιά δεκαετία άτομα 20 και δουλεύαν πολλή δουλειά για να βγάλουν ένα μεροκάματο καλό. Εγώ είχα κάτι μπαρμπάδες, ανάβαν φωτιά και τσαπίζαν κάτι πλαγιές. Με το τσαπιού τη μηχανήματα. Όλα αυτά δουλεύαν νύχτα. Πιζούλες, κάναμε στέρνες να ρυμπίζουμε, όλη μέρα γυρίζαμε το μπλάρ. Είχαμε τη μηχανή και ρυμπίζαμε, δεν είχαμε ούτε αυτοκίνητο ούτε τίποτα. Αγάπη για τη γη. Αγάπη για τη γη. Είναι άλλο το επάγγελμα το δικό μας και άλλο το επάγγελμα να είσαι κάπου ιδιώτης και να... Είναι άλλο το επάγγελμα. Χρειάζεται αγάπη. Η εξέλιξη της ανάπτυξης των μιλεώνων στη Ζαγορά αποτέλεσε η διάδοση της ποικιλίας Starking Delicious, όταν ο Δημήτριος Σαμσαρέλος εισήγαγε από τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής 7 ποικιλίες μήλων, μεταξύ των οποίων την Red Delicious και την Wine Shop. Η Red Delicious επικράτησε και διαδόθηκε αρχικά στο Πουρί και στη Ζαγορά, όταν αγρότες μετέφεραν από τις εκτάσεις της παλιάς Μιτζέλας το μπόλι στα κτήματα που άμεσα δημιούργησαν, εκχερσώνοντας μεγάλες εκτάσεις από καστανιές. 20 χρονών πήγα στα μεγάλα κτήματα στην παρέα Μιτζέλα, του κυρίου Σαμτσαρέλου. Οι εργάτες που δουλεύανε στη Μιτζέλα κόβανε άλλους 2, άλλους 3, άλλους 4 μπόλια και ερχόταν στα χωριά μας μετά εδώ στο Πουρί, στη Ζαγορά και χιλιάζανε τα δικά τους κτήματα. Εμείς δεν είχαμε Στάρκιν και είχαμε τους Ρενέδες και πήγαμε και πήραμε μπόλια, κλέψαμε μπόλια από αυτοί που είχαν τα Στάρκιν και πουλάσαμε τους Ρενέδες. Είναι μία άδεια μήλια και πάμε να την μπολιάσουμε με μάτι. Κόβουμε από μία Στάρκιν και χαράζουμε το άγριο εδώ. Έβαλα το μάτι και θα το δέσουμε. Ένα μεγάλο μέρος της ιστορίας του συνεταιρισμού είναι συνυφασμένο με τον λογιστή και μετέπειτα διευθυντή του συνεταιρισμού Κωνσταντίνο Τσανάκα. Τον κάλεσαν να υπηρετήσει σαν λογιστής στο συνεταιρισμό Ζαγοράς το Νοέμβριο του 1931. Οι ημέρες εργασίας ήταν σχεδόν ολόκληρη εβδομάδα, δηλαδή εργαζόταν και το Σάββατο και Κυριακή μέχρι το μεσημέρι. Τα συμβούλια του συνεταιρισμού γινόταν συνήθως Σάββατο βράδυ και διαρκούσαν αρκετές ώρες. Τα χρόνια που δουλέψαμε μαζί ήταν τρομερός υπάλληλος για μένα. Μας καθοδήγησε τι θα κάνουμε. Καμιά φορά δεν μας έδειξε, μας έλεγε όμως τι θα κάνετε. Κάνε εκείνο. Πώς θα το κάνεις, κόψε το λαιμός. Ο πατέρας μου ήταν διευθυντής από τις αρχές της δεκαετίας του 50 μέχρι το τέλος της σταδιοδρομίας του. Παρόλο ότι ήμουν μικρός, καταλάβαινα τις δυσκολίες που αντιμετώπιζε. Τη δεκαετία του 60, ένας μικρός, δυναμικός πυρήνας αγροτών, με βάση τη συνοικία της Περαχώρας, ξεκίνησε την αναδιοργάνωση του συνεταιρισμού, ο οποίος τελούσε σε κατάσταση ιονή χρεοκοπίας. Οι περισσότεροι αγρότες είναι εδώ στην Περαχώρα, που στα πέρα έχουν και άλλα επαγγέλματα, ξενοδοχεία, τα ρέστα, μαγαζιά. Εδώ ασχολούμαστε συνήθως με το αγροτικό επάγγελμα. Αλλά και επειδή ήμασταν λίγο αριστεροί, μας είχαν βγάλει η μικρή Μόσχα. Έτσι λέγονταν η Περαχώρα. Ήρθε από το Βόλο μια φορά, έτυχα στο συμβούλιο εδώ, ο υπόπτης ο Παπαστήλου λέγονταν. Λοιπόν και μας λέει, για να ξεκινήσετε και για να κάνετε καλή δουλειά στο συνεταιρισμό, δεν θα μπλέξετε καμιά φορά το συνεταιρισμό με τα πολιτικά. Ένα απόγευμα, μια βραδιά, είχαμε συμβούλιο. Έρχεται ο υπόπτης στο φιλοξένια πέρα, μπαίνει μέσα, στο χώλο εκεί που μπήκε μέσα, είχαμε μια πολυθρόνατη θέση από το ξενοδοχείο παλιά που υπήρχε, σκισμένη δερμάτη, και πάνω εκεί ήταν πεταμένη μια αυγή. Ποιανού είναι η εφημερίδα.
στο συμβούλιο όλο. Εγώ ο Τσανάκας και το συμβούλιο. Τσιμωδιά κανένας. Ποιανού είναι η εφημερίδα. Τσιμωδιά κανένας. Τελικά δεν μαρτύρησε κανένας ποιανού είναι η εφημερίδα. Η Κατσάδα έπεισε, είπε μην το ξανακάνετε αυτό γιατί ζημιά θα κάνετε, καλό δεν θα κάνετε. Και πραγματικά όλα τα συμβούλια και αυτό και τα μετέπειτα σπανιότατα μιλήσαμε πολιτικά μέσα στο συνεταιρισμό, όσο θυμάμαι εγώ τουλάχιστον. Το 1964 που γράφτηκα εγώ στο συνεταιρισμό δεν πήγαιναν μήλα στο συνεταιρισμό. Απλώς οι δραστηριότητες τότε ήταν οι ζωοτροφές, τα λοιπάσματα, αυτά κινούσε ο συνεταιρισμός. Δεν πήγαν να γραφτούμε εμείς, γιατί ήμασταν φτωχοί, δεν είχαμε, ήμασταν ακόμα ανήπαντροι, δεν είχαμε και χτήματα που λάναμε. Και μου είπαν, γιατί δεν γράφεις εσείς, Καραγιάης και όλα αυτοί, συγχωρημένους. Τι να γραφτούμε, δεν έχουμε μοίρα εμείς ακόμα. Θα πιάσει τη μοίρα και σε λέει, γιατί δεν πιάσει τη λέει, ναι, τι λέει. Και μας γράψε μόνο χίτζ, γράφηκαμε, μαζευτήκαμε τότε συγκεκριμένα από την Περαχώρα 18 άτομα και πήγαμε και κάναμε εγγραφή ομαδική. Βάλαμε την παραγωγή του 1964 με πρόεδρο του Βασίλη του Λιάτσικου και μετά βγάλαμε τον Χρήστο του Λεωνίδα, κοινός Γαλατσάνο, γιατί εδώ είχαμε και τα παρατσούκια. Ήταν ο πιο επιτυχημένος. Από τότε ξεκίνησε η δουλειά μέσα στο συνεταιρισμό. Έπιασε μέσα στη Χούντα, δεν είχε ανταπόκριση καθόλου. Και από το ΠΚ και από τα κυβερνητικά που ήταν εκεί και υπόφερε πολύ. Αλλά τελικά η υποδομή έγινε και η ΒΑΣ, νομίζω τα θεμέλια τα έβαλε ο Χρήστος Λεωνίδας για το συνεταιρισμό αυτόν. Στις προσπάθειες αναδιοργάνωσης του συνεταιρισμού καταγράφεται η αγορά μαγαζιού στη λαχαναγορά του Ρέντι το 1965 και η αγορά του πρώτου φορτηγού Σκάνια το 1966. Το πρώτο παρατήριο το 1965 πήγε με το Διοικητικό Συμβούλιο, με τον πρόεδρο μάλλον, και το νοικίασαν, ήταν το Α17 στη λαχαναγορά του Ρέντι. Ο σκοπός του πρατηρίου ήταν να πουλάει όλα τα πράγματα που μαζεύει η αγορά. Προσπαθούσαμε να βρούμε ροδάκια, ντομάτες, πορτοκάλια, ό,τι δεν είχαμε, αυτά μπορούσαμε να τα φέρουμε στο μαγαζί. Βοήθησαν και με την προμήθεια, το συνεταιρισμό, την προμήθεια που παίρναμε και σαν τσασίτη. Κάποια στιγμή με τον πρόεδρο του Διοικητικού Συμβουλίου πήγαν στην Αθήνα στις αντιπροσωπείες για να δουν τι φορτηγό θα αγοράσουν. Βέβαια δεν είχαν ιδέα από μάρκες φορτηγών και γι' αυτό σκεφτήκαν και πήγαν έξω από την Αθήνα σε μια γέφυρα και μετρούσαν τα φορτηγά που περνούσαν, πόσα φορτηγά περνάνε από κάθε μάρκα. Ρωτήσαν και εμένα τι αυτοκίνητο να πάρουμε, λέω η Σκάνια είναι το καλύτερο. Η Σκάνια ή η Volvo λέω να πάρουμε, ένα από αυτά τα δύο. Έτσι έφτασαν στο συμπέρασμα να αγοράσουν τη Σκάνια γιατί προφανώς περνούσαν πιο πολλά φορτηγά με αυτή τη μάρκα. Ήταν η πρώτη Σκάνια που αγοράστηκε το 1967. Το πιο σημαντικό ήταν τα χρόνια εκείνα που ήμασταν περισσότερο δεμένοι. Για να ξεχρεώσουμε το πρώτο αυτοκίνητο, για κάθε κιλό κρατούσαμε μια δεκάρα γιατί δεν είχαμε καμιά υποστήριξη από το κράτος, ας πούμε, να πάρουμε ούτε και την εμπιστοσύνη της τράπεζας να μας δώσει δάνειο να πάρουμε το αυτοκίνητο αυτό. Στο πολιτικό επίπεδο το 1967 έχουμε την δικτατορία, όπου στον αγροτικό συνεταιρισμό Ζαγοράς γίνεται υποχρεωτική αλλαγή του Διοικητικού Συμβουλίου και προσπάθεια ελέγχου των πολιτικών φρονημάτων των διοικούντων των συνεταιρισμό. Αποτρέψει των δρόμων προς τον κρυμνόν. Τότε απλούστατα, μόλις μπήκε η δικτατορία, έβγαλε το νόμιμο συμβούλιο που ήταν, ας πούμε, ψηφισμένο και έβαλε τους δικούς του που ήθελε να βάλει. Αυτός που επιθυμούσε αυτό. Και δεν μπορούσε να πεις όχι, δεν πάω. Παρακαλώ. Ο πατέρας μου ανέλαβε το 1967, τον διόρισε η δικτατορία. Η Χούντα που λέγανε. Διορίστηκε πρόεδρος με το συμβούλιο το υπόλοιπο. Θεωρούνταν δεξιός. Αν και στο τέλος είχε πάει με τον Αντρέα, είχε ψηφίσει Πασό. Ήταν λίγο δύσκολος άνθρωπος, νευρικός. Ήθελε να γίνεται πάντα το δικό του, αλλά δεν τον βάζει κάτω, δεν φοβόταν τίποτα. Ήρθε έγγραφο στον πρόεδρο και σε μένα ότι φεύγουμε όλοι. Διοικητικό Συμβούλιο και ο πρόεδρος ο Γαλατσάνος. Και έμεινε μόνον ο Τσανάκας. Τότε κάνανε συμβούλιο με την αστυνομία και ήταν ένας
αστυνόμους και έβγαλαν όξο. Μας πετάξαν, δεν μας βάλαν καθόλου, δεν μας αφήναν ούτε κουντά να πάμε εκεί. Κάποιοι παραγωγοί δυσαρεστηθήκαν, φύγαν, γίναν ομαδικές διαγραφές. Αυτοί κατά διαστήματα τις βγάλαν και βάλαν άλλοι. Αλλά όλοι όταν περάσαν αυτός ο Καραρίγας ο Πανάγος, αυτός ήταν πολύ δραστηριος, γύριζε τη γη ανάποδα αυτός, δεν είχε τέτοια. Αλλά δεν έκαναν ζημιά στον κόσμο κανένας. Παρόλο που ήταν επί δικτατορίας, όχι. Η νέα διορισμένη διοίκηση δεν σταμάτησε το έργο της προηγούμενης, αλλά κατάφερε επί της θητείας της, το 1971, να δημιουργήσει τον πρώτο πυρήνα των σημερινών ψυγείων και την επέκταση των πωλήσεων με πρατήρια σε Βόλο και Θεσσαλονίκη. Το πρώτο δάνειο ήταν με επί δικτατορίας, μέσω αγροτικής τραπέζης, για να κάνουμε τα ψυγεία, αγορά οικοπαίδων και αυτά, και κρατούσαν κάποια εισφορά από τα μήλα για να πληρώσουμε τις δόσεις. Και σε αυτό το πράγμα ο συνδεσμός ήταν κύριος. Κάθε χρόνο πλήρωνε τις δόσεις του. Απευθυνθήκαμε σε όλη τη Βόρεια Ελλάδα. Από Κέρκυρα που πρέβεζα μέχρι Δημότυχο, μέχρι Πελοπόννησο, νησιά, Λίμνο, Μυτιλήνη, παντού, σε όλη την επαρχία. Και είχαμε ανταπόκριση. Είχαμε όμως και προϊόν σωστό. Με τους συναδέλφους στο Πρατήριο των Αθηνών είχαμε καλές σχέσεις. Είχαμε και μια αντιζηλία, ένα ζήλο. Και αυτό εις καλό πάντα της οργάνωσης. Στο ξεκίνημα των ψυγείων δεν υπήρχε ούτε κλακ ούτε τίποτα. Έπρεπε τα προϊόντα να στιβάζονται μέσα στους θαλάμους με τα χέρια. Όλοι μαζί, εγώ και οι παιδιά που παραγωγή που ερχόταν εκεί και δουλεύαν, τα στιβιάξαμε σε ντάνες πάνω ψηλές. Υπήρχαν τα μονόσερα τελάρα και τα δίσερα. Και γινόταν η συσκευασία στα χτήματα. Πήγαινε το συνεργείο στο χτήμα και τα έφτιαχνε, τα καλά τα έξτρα στο μονόσερο, τα δεύτερα στο δίσερο τελάρο, και αν υπήρχαν και τίποτα τρίπια τα βάζαν σε μονόσερο τελάρο τα χοντρά με άλλο χαρτί, κίτρινο χαρτί. Μετά τα κατεβάζαν η παραγωγή με τα ζώα, δεν υπήρχαν αυτοκίνητο ούτε δρόμος, στο κεντρικό δρόμο τα φορτώναν τα φορτηγά, τα πηγαίναν στα ψυγεία. Το μέλημα ωστόσο όλων των διοικητικών συμβουλίων και ο αγώνας όλων των συνεταίρων πέρα από το καθημερινό μόχθο στο χωράφι ήταν η εκδίωξη από τη Ζαγορά των μεσαζόντων και των εμπόρων που λιμένονταν οικονομικά την περιοχή ως τα μέσα της δεκαετίας του 1980. Περίοδο που σταδιακά ο συνεταιρισμός επικράτησε οριστικά, εγγράφοντας όλες τις οικογένειες της Ζαγοράς μέλη του. Το εμπόριο τότε έσφαζε με βαμπάκι. Ούτε αίμα έβρισκες, ούτε τίποτα. Απλά και μόνο σε εξαφάνιζε. Έρχονταν οι πόροι εδώ και κάτω εκεί παίζαν τέτοιο κουνκάν μέσα στο τέτοιο και κάτω στην ουσία από έξω να περιμένεις να πάρουν τα μήλα. Να πααίνεις πέρα δόθη για να βρεις τον έμπορα. Και να σου λέει τόσα θα σου δώσω, άλλα δεν στέλνω. Οι εμπόροι ήταν εδώ ρε παιδί μου. Οι εμπόροι. Ό,τι θέλαν αυτοί κάναν. Ό,τι θέλαν δίναν. Αν δεν είχες καλά μήλα, δεν στα παίρναν τύπ. Όταν βρίσκαν μια πολύ καλή παρτίδα, μπορούσαν να την πληρώσουν αρκετά παραπάνω, αρκεί να την αφαιρέσουν από το συνεταιρισμό. Αρκεί να τη στηρίσουν για να κάνουν το παιχνίδι τους αυτοί και να μπορέσουν να απομονώσουν την οργάνωση. Παρ' όλα αυτά δεν καταφέραν τίποτα, διότι ο κόσμος ήταν πάντα συμπαγής και δεμένος με το συνεταιρισμό. Μαζώναμε 70 τόν και παίρναμε στο συνεταιρισμό.
Πού θα τα πας, έλεγε ένας γείτονας, στην Πάρα, λέει, θα τα πάμε. Λίγα πολλά ζούσαμε καλά, παίρναμε, ας πούμε. Και σε ώρα ανάγκη. Εάν πάθει, ας πούμε, ένα τύχημα, ένα κάτι, ας πούμε, μια αρρώστια, και πάει στο Συμβούλιο του Συνεταιρισμού και πει ότι χρειάζομαι κάποια, ας πούμε, χρήματα για την οικογένειά μας, ας πούμε. Ο συνεταιρισμός μέχρι τώρα έχει φερθεί πολύ σωστά και όλος τους βοηθάει. Ενώ ήμασταν στον εμπόρο και δεν είχαμε παράδειγμα, πού να πας. Τώρα έχουμε ένα πακού. Το 81 γραφτήκαν 400 άτομα, πώς γραφτήκαν. Ήταν 200 και πήγαμε 650. Φαντάζεσαι λοιπόν αυτό, ήθελε ψυγεία, ψυκτική χώρα. Ήθελε αυτοκίνητα, ήθελε κλούβες, ήθελε προσωπικό, ήθελε... Το 1981 η κυβέρνηση Ανδρέα Παπανδρέου κερδίζει τις εκλογές με το αίτημα της αλλαγής και παραλαμβάνει την εξουσία από την κυβέρνηση του Γεωργίου Ράλη. Το 1981 έχει βγει η κυβέρνηση Πασόκ, φιλοσυνεταιριστική. Πρόεδρος είναι ο συνονόματος και εξάδερφός μου Διονύσιος Βαλασσάς του Λαβρεντίου. Πήρε αυτό που προϋπήρχε και μέσα στη δεκαετία του 80 έγινε πραγματικά ένας οργασμός επενδυτικός καταρχήν, αλλά όχι μόνο. Για να καταλάβεις, πηγαίναμε στην Αθήνα με αιτήματα 30 και 40 και 50 εκατομμυρίων δραχμών και επιστρέφαμε εγκεκριμένα 70 και 80 εκατομμυρίων, δηλαδή παραπάνω από ό,τι ζητούσαμε. Προσλήφθηκαν στελέχη πανεπιστημιακού επίπεδου, εκτός από μένα μια γεωπόνος, μια λογίστρια, ο σημερινός υποδιευθυντής. Ο πυρήνας αυτός των στελεχών, συνδυασμό με μια πολύ δυναμική διοίκηση και σε συνδυασμό με τη γενικότερη πολιτική κατάσταση της χώρας, πραγματικά η δεκαετία του 80 θα την αποκαλούσα θεμέλιο αυτού που ξέρετε σήμερα. Όταν αναλάβαμε εμείς το αρχικό ψυγείο του συνεταιρισμού μας, ήταν περίπου 2.000 τόνοι. Μέσα σε 5-6 χρόνια έγινε 12.000 τόνοι. Υπουργός ήταν ο Σιμίτς, υπουργός Γεωργίας. Αυτός ήρθε εδώ για τα εγγένεια, το 1984. Η πρώτη πτέρυγα έχει γίνει το 79-80, η δεύτερη λοιπόν ολοκληρώνεται το 84 και πάμε και σε τρίτη το 87. Μάιο του 87 έχουμε εγγένεια με τον Υφυπουργό Γεωργίας Δημήτρη Πιτσιόρη. Αυτές οι τρεις επεκτάσεις είναι το συγκρότημα των ψυγείων που γνωρίζουμε σήμερα. Αποφασίσαμε τότε, γιατί είμαι και εγώ σύμβουλος, να έπρεπε να πάρουμε ένα διαλογητήριο. Το ζητούσε 12 εκατομμύρια δραχμές τότε η Ρόντα, εμείς επιμέναμε για 10 με τον πρόεδρο. Το παλέψαμε εκεί και μας τα άφησε 10. Τι νόμιζε ο βιομήχανος ότι θέλατε? Ο βιομήχανος λέει αυτοί για να θέλουν να κόψουν 2 εκατομμύρια, μάλλον το θέλουν αυτοί. Και εμείς γράψαμε μέσα, γράψε να πάει στο συνεταιρισμό ότι αυτά τα κάνεις δώρο εσύ, όχι εμείς. Ο συνεταιρισμός Ζαγοράς ήταν ο πρώτος που πήρε ηλεκτρονικό διαλογητήριο και ταξινομούσε τους καρπούς κατά ποιότητες. Και επίσης, εκτός από τα ψυγεία διαλογητήρια που ήταν προφανώς η μεγάλη επένδυση, αξίζει να αναφέρουμε ότι τότε ανοίξαμε το σούπερ μάρκετ του συνεταιρισμού, το οποίο μέχρι σήμερα παραμένει το μοναδικό στο Ανατολικό Πήλιο. Και το 1987 αξιοποιήσαμε τις παλιές αποθήκες του συνεταιρισμού στο Χορευτό και το ανακατασκευάσαμε οργανώνοντας μια σύγχρονη τουριστική επιχείρηση. 88 κάναμε εξαγωγές 5.000 τόνοι. Κάναμε στην Πορτογαλία, Ολλανδία, αυτά τα κανάλια τα είχαμε διάθεση και στην Ιταλία. Κάποια μέλα και στην Ιταλία. Το οικοδόμημα του συνεταιρισμού Ζαγοράς δεν θα έμενε όρθιο αν στις δύσκολες στιγμές δεν έβαζαν πλάτη, ατελείωτες ώρες δουλειάς και αφοσίωση εκατοντάδες υπάλληλοι, τεχνίτες, εργάτες και στελέχοι που πέτυχαν ο συνεταιρισμός να λειτουργεί ως σύγχρονη επιχείρηση. Η δουλειά πολύ δύσκολη. Πολύ δύσκολη. Τότε δουλεύαμε Κυριακές, Σαββάτα, τα λεφτά ήταν λίγα τότε. Γι' αυτό κρατήσαμε τον συνεταιρισμό. Το Συμβούλιο μας κρατούσε εκεί μέχρι τα μεσάνυχτα. Όταν είχε συνεδριάσεις, μας ήθελε εκεί να ακούμε τι έλεγε και να λέμε και τις απόψεις μας. Μπορεί να μην γράφονταν στα πρακτικά, αλλά θέλαν τη γνώμη μας. Δουλεύαμε όλοι ο ένας για τον άλλον, καταρχήν. Πρώτα για το συνεταιρισμό και μετά για να βοηθάει ο ένας τον άλλον, να πηγαίνει καλά η δουλειά του συνεταιρισμού. Δεν ξέραμε ωράρια. Πηγαίναμε πολλές φορές και πριν από τους εμπόρους και ανοίγαμε. Κάναμε ούτε ορτάρια ξέραμε, ούτε εορτές, ούτε τίποτα. Δουλεύουμε σαν ήταν δικιά μας δουλειά. Γι' αυτό και πετύχαμε.
Ο κόσμος εδώ δεν ήξερε, έλεγε ας πούμε τέτοιο, ότι οι υπάλληλοι του συνεταιρισμού τρώνε, γίνονται, τους πληρώνουμε, τους κάναμε, τους ράναμε. Η πρώτη φορά που με φέραν στο συμβούλιο κατηγορούμενο ήταν ο πρόεδρος ο Πανάγος Καραρίγας. Ήρθε στη Λαχαναγορά και λογοφέραμε. Για δουλειά συνεταιρισμού πάλι. Λοιπόν, και ήρθε εδώ ο Πανάγος και λέει ότι κάτι εκείνος δεν κάνει τίποτα, δεν κάνει έτσι και έχει ανοιχτό το ραδιόφωνο και δεν προσέχει να κάνει τη δουλειά. Έχει ανοιχτό το ραδιόφωνο. Η Λαχαναγορά δεν θέλει άνθρωπο να έχει ησυχία για να γράψει. Δεν έχει ρώσεις τίποτα. Είναι έναν άνθρωπο που μπορεί και κάνει, αντέχει όλα αυτά τα πράγματα και κάνει τέτοια πράγματα, τον κατηγορείται και όλα. Και δεν με κάναν τίποτα. Μπαίνοντας στη δεκαετία του 90, θα την ονόμαζα, έτσι θα έβαζα επικεφαλίδα, δεκαετία του μάρκετινγκ. Μάλιστα το ψυγείο μας εκείνη την εποχή θεωρούνταν το μεγαλύτερο του Βαλκανίου στο είδος του. Κατορθώνουμε και γινόμαστε πλήρες μέλος του Ευρωπαϊκού Οργανισμού Eurofru. Μέσα από εκεί μπορέσαμε να επιδοτήσουμε δράσεις προβολής και προώθησης του προϊόντος. Οργανώσαμε φεστιβάλ μήλου τα έτη 92, 93 και 95. Ξεκινήσαμε να συμμετέχουμε σε εκθέσεις. Μάλιστα στην έκθεση Αγρότικα πηγαίναμε τουλάχιστον για μια δεκαετία σερί. Βγάλαμε τα πρώτα διαφημιστικά έντυπα, προσπέκτους, επαγγελματικές κάρτες. Κάναμε αγορές στα καινούργια αυτοκίνητα, γιατί ο κόσμος είχε μέχρι τότε την οτροπία στα παλιά αυτοκίνητα. Αλλά επειδή εμείς βλέπαμε ότι τα παλιά αυτοκίνητα μας φέραν ζημιές 15 εκατομμύρια το χρόνο, αναγκαστήκαμε να πάρουμε ένα σκεπτικό να μπούμε στα καινούργια αυτοκίνητα. Και πήραμε πρώτα το Scania 40 εκατομμύρια. Ξεκίνησε η συνεργασία μας με αρκετά σούπερ μάρκετ για πρώτη φορά τότε και το θεωρώ το σημαντικότερο απ' όλα είναι ότι πήραμε και την καταχώρηση ΠΟΠ, δηλαδή πήραμε την ονομασία προέλευσης για το προϊόν μας ως μήλας αγοράς πηλίου το 1996. Το πρώτο μήλο στην Ευρώπη, όχι στην Ελλάδα, το πρώτο μήλο στην Ευρώπη που κατέκτησε ΠΟΠ και την ίδια χρονιά επικολλήσαμε στίκερ, ετικέτα με το εμπορικό σήμα πάνω σε κάθε μήλο. Εντελώς πρωτοποριακό. Δεν υπήρχε ελληνικό προϊόν με τέτοια πατέντα. Ενδεχομένως να το έβρισκες μόνο σε εισαγόμενα τύπου μπανάνα της Κίτα. Δώσαμε ταυτότητα. Είναι Ζαγορίν, είναι ονομασίας προέλευσης, ας πούμε. Έχει και το Ζαγορίν, το ετικετάκι. Και να φανταστείτε ότι πόσο έτσι καλό έκανε αυτή την ιστορία, ότι βρεθήκαν πολλοί οι οποίοι μας αντιγράψαν. Εκτός από τη σημαντική προσφορά του Δημήτρη Σπανού και του Στέριου Τσαλούχου, εμβληματικές υπήρξαν οι προσωπικότητες του Θεμιστοκλή Βαλασσά και του Διονυσίου Βαλασσά. Όταν τότε περιμέναν επιχειρηματίες, ξέρω εγώ, με τη σειρά έξω από το Υπουργείο με ραντεβού για να περάσουν μέσα, ο Μακαρίτης ο Διονύης χτυπούσε την πόρτα, δίχως να περιμένει τη σειρά, έβαζε το κεφάλι μέσα από την πόρτα σαν τη χελώνα και μόλις βλέπανε, ρε Σινιόνιο, τώρα μισό λεπτό. Μπορούσε, αν δεν διέκοβε τη συζήτηση ο Υπουργός εκείνη την ώρα, περίμενε να τελειώσει, αγνοούσε τους υπουλίους και έπαιρνε το Διονύση μέσα. Ήταν πολύ φίλος μου και το άνοιγμα που έκανε και το ανέβαζε στο συνεταιρισμό με τα ευρωπαϊκά προγράμματα που τα κυνήγησε. Και σήμερα ο συνεταιρισμός βρίσκεται με 9 εκατομμύρια κιλά με ιδεολογητήρια. Θέλω να κάνω κι εγώ τα ίδια πράγματα, να ανέβει η επιχείρηση του συνεταιρισμού. Ήξερε το προϊόν πρώτα απ' όλα, διότι ήταν παλιός αγρότης
πάρα πολλά χρόνια. Ένα διάστημα είχε διετελέσει και με ΣΥΤΣ και είχε πάρα πολλές γνωριμίες με εμπόρους, με την αγορά, με την και Θεσσαλονίκη και Αθήνα, που ήταν σημαντικά αυτά για έναν πρόεδρο να τα γνωρίζει. Πήγαν στις Βρυξέλλες ο Λεωνής, ο πρόεδρος, ο Λεωνής, αυτός ο ξένος και ο Στραλινός. Πήγαν εκεί, πήραν τα χαρτιά, υπογράψαν και σε 3 μέρες ειδοποιεί η τράπεζα, στο Βόλο η Εθνική Τράπεζα, να πάμε να πάρουμε τα λεφτά. Μπήκαμε μέσα εκεί στην τράπεζα λοιπόν. Είχαμε και κάτω λιποσακούλες από το λίπασμα να βάλουμε τις παράδες μέσα. Μέσα στο ταμείο στην Πορική ήταν ένας χωροφύλακας ο οποίος είχε κάνει εδώ και προστατεύτηκε και ήταν στο ταμείο. Και τον μη ξέρε που εδώ, με φωνάζουν και γράψε εδώ. Λέω έτσι και έτσι. Καλά, μισοκρός, μαλάκτες εσείς τι λέει, ήρθατε να πάρετε 350 εκατομμύρια στα χέρια. Πού θα το πάρουμε τον μπλάφο, θα πάρουμε εδώ το πάρουμε. Και πράγματι πήγαμε και στο ταμείο λοιπόν μας τα βάλαμε μέσα στις σακούλες λοιπόν, και τα πήραμε στον νόμο και τα πήγαμε στην άλλη τράπεζα. Το όραμα ήταν να φτιάξει αυτά τα πράγματα, τα έργα, να δουλεύει ο κόσμος, να εργάζεται στο ψυγείο, για να μην τους εκμεταλλεύεται οι εμπόροι. πρόεδρο τον Θεμιστοκλή Βαλασσά, συνεχίστηκε η προσπάθεια περαιτέρω ανάπτυξης του συνεταιρισμού. Το 89 είχαμε μια φοβερή αύξηση των μελών του συνεταιρισμού, φτάσαμε τα 550 μέλη και υπήρχε μια κάλυψη του 80% της παραγωγής στην περιοχή. Έγινε ο πρώτος θάλαμος ελεγχόμενης κάτω στο ψυγείο, πάρα πολύ σημαντικό αυτό για την συντήρηση των προϊόντων. Έγραψα πολλοί οι οποίοι εγώ σαν πρόεδρος ήταν έξω τα μέλη στους εμπόρους. Πρέπει να βλέπεις και λίγο μακριά. Η αναλλακτική λύση ήταν αυτός ο πυρήνας, να μαζευτούμε όλοι στο συνεταιρισμό. Μαζί με εμάς κάνανε και άλλοι συγχωριανοί μας εδώ πέρα από το χωριό μας, από το Πουρί, γύρω στα 7-8 άτομα περίπου αίτηση, και τότε μας δεχτήκαν στο συνεταιρισμό. Άρχισε μια πολύ σοβαρή συζήτηση και πάρα πολύ σκληρή αντιπαράθεση από το 92-93 και μετά για την διαπραγμάτευση, το πώς θα γίνουν τα χρέη και τι θα γίνουν. Άλλοι λέγανε να πάμε στη ρύθμιση, να μην πάμε, να μην γίνει η ρύθμιση. Θεωρώ λοιπόν πάρα πολύ κρίσιμη αυτή τη στιγμή που από το 96 έγινε η ρύθμιση των χρεών και καταφέραμε το 11 ο συνεταιρισμός δεν χρωστάει ούτε μία δραχμή. Από το 2000 δόθηκε έμφαση στον πρωτογενή τομέα, ενώ είχε ήδη εμφανιστεί το πρόβλημα της μικροκαρπίας και της γύρανσης των μηλαιόδεντρων. Οι Ζαγοριανοί αγρότες κατάφεραν μέσα σε 3 χρόνια να ενταχθούν στο σύστημα της ολοκληρωμένης παραγωγής. Τα προϊόντα απέκτησαν πιστοποιήσεις ασφαλείας και παραγωγής με μεθόδους φιλικές προς το περιβάλλον. Παράλληλα, ξεκίνησε μία επανάσταση στον τομέα της φύτευσης. Αναδιοργανώθηκαν πολλά χωράφια με νέους, σύγχρονους τρόπους φύτευσης και σήμερα η περιοχή της Αγοράς διανύει μία νέα φάση περιμένοντας τα αποτελέσματα της νέας στρατηγικής.
Όλα τα προϊόντα του συνεταιρισμού πριν μπουν μέσα στο εργοστάσιο περνάνε από έλεγχο. Παραγωγός χωρίς ημερολόγιο δεν περνάει από εκεί. Θα είναι υποχρεωμένοι όλοι να έχουν τα χαρτιά στο αυτοκίνητό τους και να μου τα δείχνουν όταν μπαίνουν για πρώτη φορά. Ελέγχω λοιπόν τον τελευταίο ψεκασμό και μετά μπαίνουν μέσα για συντήρηση. Από ποια περιοχή μου έφερνεις τώρα, πόσες κλούβες είναι? 390. Παππού, να γράψω κι άλλα χαρτιά. Τα μήλα αποθηκεύονται με το όνομα του παραγωγού, την τοποθεσία, την ημερομηνία συγκομιδής και μπαίνουν μέσα στο ψυγείο. Οι καλλιέργειες που υπάρχουν στην περιοχή μας είναι το ελεύθερο σχήμα που υπήρχε παραδοσιακά από παλιά. Έχουμε ακολουθήσει την εξέλιξη, η οποία είναι οι πυκνές φυτεύσεις αυτή τη στιγμή ή τέλος πάντων ελεύθερα σχήματα τα οποία δεν θα έχουν μεγάλο ύψος στην καλλιέργεια, μειώνοντας κατά πολύ τα κοστολόγια. Προβλήματα, καρπόκαψα, φουζικλάδιο, όχι, τίποτα. Όλα καθαρά. Έλεγξε τα λίγο. Ο αγρότης είναι δύσπιστος, πρέπει να το δει πρώτα και μετά. Ορμόμενος και από την Ιταλία. Είδαμε τις καινούργιες καλλιέργειες. Είναι η λεγόμενη γραμμική καλλιέργεια αυτή. Πήγαμε και ξεκινήσαμε την παλμέδα. Εγώ πιστεύω ότι είναι η καλλιέργεια που θα μπορέσει τον αγρότη της αγοράς να του δώσει όθηση. Ξεκινήσαμε να κάνουμε το σχήμα αυτό, το χαμηλό σχήμα όπως το ονομάζουμε, λόγω ότι έχει λιγότερα έξοδα. Έχουμε λιγότερα φυτοφάρμακα και λιγότερα έξοδα καλλιέργειας. Λόγω ότι ό,τι το κάνουμε πατώντας στη γη. Την καινούργια αυτή την παλμέτα που λέμε εμείς, τον τρίτο χρόνο, άμα τα καλλιεργείς σωστά, παίρνεις λεφτά. Κατευθείαν παίρνεις σε παραγωγή. Ενώ στα άλλα πρέπει να κλείσεις τα 5 χρόνια και να δούμε. Όλες οι παραπάνω προσπάθειες από το 2000 έως τις μέρες μας δεν θα είχαν στεφτεί με επιτυχία αν στο τιμόνι του συνεταιρισμού δεν βρίσκονταν εργατικά διοικητικά και εποπτικά συμβούλια και αποτελεσματικοί πρόεδροι, όπως ο Κυριάκος Κόνσουλας και ο Αντώνιος Λάσκος. Προχωράμε στην επόμενη δεκαετία την οποία διανύουμε. Και σήμερα αυτή θα την ονόμαζα δεκαετία της κρίσης, όπως είναι για όλη την Ελλάδα, η οποία δεν άφησε κανέναν επηρέαστο, προφανώς ούτε του συνεταιρισμού. Είχαμε να αντιμετωπίσουμε μια εντελώς νέα πραγματικότητα, τόσο από πλευράς εμπορίας των προϊόντων, πολιτικής τιμών, πλευράς φερεγγιότητας ή επισφάλειας των πελατών, δυσκολίας ίσπραξης των χρημάτων και όλο αυτό το σκηνικό που ζει νομίζω ολόκληρη η ελληνική κοινωνία. Καταφέραμε, επιμικρύνοντας την εμπορική μας σεζόν, να κρατήσουμε σε μεγάλο βαθμό την τιμολογιακή μας πολιτική. Μέχρι στιγμής το έχουμε διαχειριστεί επαρκώς, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι σταματάνε οι προκλήσεις. Ένα μεγάλο ποσοστό των κατοίκων της Μακυράκης είναι γραμμένοι στο συνεταιρισμό, συνεταιριζόμενοι. Είναι επιτακτική ανάγκη όλη η παραγωγή του πηλίου να ενταχθούν στο συνεταιρισμό Ζαγοράς και έτσι τα προϊόντα του πηλίου να έχουν μπροστά το όνομα συνεταιρισμό Ζαγοράς. Προβλέπουμε αύξηση της παραγωγής τόσο στη Ζαγορά και επίσης έχουμε αιτήματα επέκτασης στα διπλανά μιλοπαραγωγικά χωριά. Είμαστε περίπου 100 οικογένειες αγροτών, οι οποίοι η μισή είναι απευθείας συνεταιροί στο συνεταιρισμό Ζαγοράς και οι υπόλοιποι είμαστε στο συνεταιρισμό Πουρίου, που έχουμε μια συνεργασία με τη Ζαγορά. Η επιτυχία αυτού του πράγματος έγκυται στο γεγονός ότι εδώ υπήρξε η υποχρεωτικότητα της ισκόμησης των προϊόντων και όχι η αναγκαστικότητα. Δηλαδή δεν σε αναγκάζει κανένας να πας στο συνεταιρισμό, αλλά από τη στιγμή που θα πας με τους όρους αυτούς που έχει η οργάνωση. Ξέρεις, υπάρχει μια παλιά νοοτροπία, μάσαμε τα μήλα, τα πήγαμε κάτω, τελειώσαμε. Δεν είναι έτσι. Και όταν τα μαζεύουμε τα μήλα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί, όταν τα καλλιεργούμε πρέπει να είμαστε προσεκτικοί, γιατί είναι εμείς τα πουλάμε. Μόνοι μας, πρέπει να το καταλάβουμε αυτό. Και αφού τα πουλάμε μόνοι μας, πρέπει να τα προσέχουμε. Δεν τα δίνουμε στον έμπορα και τελειώσαμε, κόψαμε το τιμολόγιο και φύγαμε. Θέλουμε να μπούμε και σε προϊόντα μεταποίησης των φρούτων μας. Θέλουμε να κάνουμε chips μήλου, χυμό μήλου, cider. Ήδη έχουμε προχωρήσει σε συνεργασία με το Γυναικείο Αγροτουριστικό Συνεταιρισμό Ζαγοράς σε παραγωγή ενός προϊόντος, κατά τη γνώμη μου, άξιο να μπει στα καλύτερα delicatesen. Πρόκειται για το πετιμέζι από φυρίκι πηλίου. Σιγά σιγά να μπούμε και σε κάποιες άλλες καινούργιες καλλιέργειες, να μην είμαστε μόνο μια σκέτ μόνο καλλιέργεια, να έχουμε ένα φάσμα καλλιέργειας και εμπορικές πολιτικές μεγάλο. Πάμε στα γκαλά, στα κάστανα, το κτηνίδιο που αφήθηκε,
στα κεράσια. Ήδη έχουμε ξεκινήσει μελέτες για καινούργια ψυγεία, γύρω στα 5 εκατομμύρια κιλά προϊόντα, για σύγχρονο συσκευαστήριο και ένα καινούργιο διαλογητήριο υπερσύγχρονο, το οποίο θα δώσει την καλύτερη ποιότητα στην αγορά. Πέρασαν 100 χρόνια όταν 199 Ζαγοριανοί έθεσαν τα θεμέλια μιας αγροτικής συνεταιριστικής οργάνωσης που έμελε να θρέψει 4 γενιές αγροτών. Εγώ μακαρίζω τους πρωτεργάτες που αρχίσαν και φτιάσαν τον συνεταιρισμό το 1916. Τους μετέποτα που τον φτάσαν μέχρι εκεί που πήγα εγώ. Μακαρίζω όλους τους άλλους που δουλεύσαν μέσα στο συνεταιρισμό και αυτοί που είναι μέχρι σήμερα που τον κρατούν. Για μένα ο συνεταιρισμός ήταν εσωτερία της αγοράς και είναι και το καμάρ της Ελλάδος. Σαν συνεταιρισμός είναι το καμάρ της Ελλάδος ο συνεταιρισμός ο δικός μας. Αυτό έχω να το λέω και καμαρώνω που μέσα στο συνεταιρισμό αυτόν δούλεψα κι εγώ. Ο συνεταιρισμός τιμά με τις επετειακές εκδηλώσεις και δράσεις τον μόχθο και τον αγώνα που έδωσαν οι μεγάλοι πρωταγωνιστές, οι άντρες και οι γυναίκες της αγοράς. Τρεις γενιές τώρα, και ο πατέρας μου και εγώ και ο γιος μου καλλιεργούμε και θα ξεκολουθούμε να καλλιεργούμε μήλα. Είπα, αν δεν ήταν συνεταιρισμός θα είχαμε πολλά κεφαλικά εδώ στην αγορά. Για μένα ο συνεταιρισμός είναι το α και το ω, έτσι. Είναι επιτυχία όλων των παραγωγών της αγοράς. Όλοι δουλέψαν με όλη την ψυχή τους. Όλοι δώσαν τα ρέστα τους. Αν δεν ήταν συνεταιρισμός, θα κόβουμε καψόξυλα πάνω στο ξυφόρτο. Δεν θα υπήρχαν νέοι, δεν θα υπήρχε κόσμος στο Δήμο.